Καλημέρα. Μέρα Μαρινή. Καλημέρα, Κωνσταντίνε. Κάμε, κουρευτήκαμε. Τι? Κουρευτήκαμε. Πενιστήκαμε. Α, μπράβο. Εγώ πλήθηκα. Βλέπεις πως έχω γίνει και δεν έχω πληθεί. Ο καθένας έχει κάτι έχει κάνει σήμερα. Είμαστε. Καθαρή ώρα. Εγώ φορώ το μαγιό μου κατευθείαν, αλλά δεν φαίνεται. Σήκω να το δούμε τώρα. Όχι. Τι έχει εστακούς πάνω? Μπράβο, Έχει lobsters. Challenge είναι αυτό. Challenge. Κάτι κόμιξ έχει, κάτι κόμιξ. Εγώ είχα κόσμο εδώ τώρα και μου λένε «Μα σίγουρα έχεις επαγγελματική συνάντηση». Ακούγανε τώρα. Ναι. Έλα σου πω, πες ότι είμαστε μια παρέα και αρχίζουμε το πρωί. Είμαστε μια παρέα και σμίγουμε τακτικά και έχουμε και καλεσμένους εξωτερικούς. Συζητάμε για μαλλιά Και μάγιο. Πρωινός καφές του Πρωθυπουργού. Λοιπόν, κάτσε ρε εσύ θα κάνω recording τώρα, οπότε δεν σταματάμε τα περίεργα. το Να μην έχεις τα βλέπει κάνει κανείς. Έχει Μεταξύ κάνει μας. ήδη το recording. Έλα, Ήδη έχει κάνει Ποιος recording. κάνει. Γράφει ήδη. πού γράφω, σοβαρά. Ναι. Γράφει. Βέβαια. Κώστα, τι έχεις πάθει. Το μαζιό φταίει. Όχι, μπορεί να μπαίνει αυτόματα το φάθο μου, κατάλαβες. Σε κάποιες περιπτώσεις μπαίνει αυτόματα, αλλά εγώ το φάθο μου δεν με εξυπηρετεί όταν μιλάμε. Γιατί μιλάμε ελληνικά, γι' αυτό δεν καταλαβαίνει. Και φωνάζει και κάνει βλακίες μετά και λέει τι είναι αυτά που λέτε μπουρδες και κάτι τέτοια. Ας το λέει τέτοια. Ναι, οπότε και δεν έχει και καλή. Αλήθεια, τώρα Η αυτό λήψη πρώτη φορά δεν το είναι πω. καλή. Οπότε σε εμά βάζω το recording να υπάρχει, ξέρεις. Για ιστορικούς λόγους, γιατί θα αποκτήσει αξία μετά από κάποιο χρονικό διάστημα. Σωστό. Και κάτσε να δω που κάνει recording τώρα. Recording. Θα μέσα εδώ. Τέλος πάντων. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, να κάνω και share screen. Να δούμε, να κάνουμε ένα review που φτάνουμε. Πριν μπει φίλη μας η Βιβί. Λοιπόν, χθες είχαμε να κάνουμε και ένα review σε άλλα group στα δικά μας. Είχαμε 2 meeting εχθές, τα οποία χαρακτηρίζονται έτσι informal. Informal γιατί δεν ήταν για να πάρουν κάποια γραμμή τι θα κάνουν και να καλέσουν αυτοί τους εταίρους, είναι συντονιστές δηλαδή. Το ένα ήταν με τον Μπρούνο για το task 2-3, το οποίο είναι να το γράφει 2-3, λέγεται skills, competencies and skills needed, το οποίο έχει deadline τον Αύγουστο. Εντάξει, και είδαμε πώς θα εξελιχθεί. Αυτό λοιπόν το task, το deliverable, συγγνώμη, αποτελείται από 2 tasks. Από το 2-3 και από το 2-4. Το 2-3 είναι competencies needed και το επόμενο skills needed. Εντάξει. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα conflict of deadlines, γιατί το πρώτο λύγει τον Αύγουστο και το δεύτερο of skills needed λύγει τον Νοέμβριο. Άρα το deliverable δεν μπορεί να λύγει τον Αύγουστο. Αυτό σε κάθε περίπτωση θα ζητήσουμε να... Πάει και αυτό το Νοέμβριο. Ναι, Οπότε να πάνε Νοέμβρη, ναι. Διαπιστώσαμε ότι το συγκεκριμένο deliverable δεν βασίζεται μόνο σε 2 tasks, το 2-3, το 2-4, βασίζεται και σε ένα τρίτο, το οποίο είναι στο Work Package 7, το οποίο λέει ότι ανιχνεύει τα skills trends in the smart electricity field. Σωστό και λογικό αυτό. Βάζει, ρε παιδί μου, τη διάσταση του μελλοντικού. Ότι τώρα κάνουμε τώρα τι ισχύει και σου βάζει και το τι πρόκειται να ισχύσει. Ναι, αυτό το deliverable όμως δεν θα αλλάξει. Θα γίνει τον Αύγουστο. Μιλήσαμε λοιπόν εχθές και είπαμε γιατί αυτό το task είναι υπεύθυνο στο Digital Mende. Πολύ ωραία. Είπαμε και θα του βοηθήσει, θα το κάνουμε μαζί με τον Μπρούνο που είναι Regional Coordinator. Παρεπιπτόντως, ο Μπρούνο πολύ καλό παιδί και πολύ συνεργάσιμος δηλαδή. το μερώσουμε ο Μπρούνο. Ναι. Έχουν μιλήσει λοιπόν με τον Φραντζίσκο και αυτό που θα κάνουν, θα τα βάλω σε λίγο μόλις κλείσουμε, θα κάνω τα minutes και θα βάλω και σε to-dos. Θα πάω στο World Package 7 και θα κάνω to-dos να τα βλέπουν. Σε κάθε περίπτωση όμως συμφωνήσαμε ότι θα φτιάξει ο Μπρούνο ένα template το οποίο θα ζητήσει από τους εταίρους να έχουν contribution σε αυτό το template για να μπορέσει να πάρει στοιχεία να φτιάξει το literature. Έχουν χρόνο γιατί λίγη Αύγουστο, αλλά εκτός αυτού είναι το συγκεκριμένο task, είναι literature review. Δηλαδή πρέπει να μπουν σε κάποια databases, σε internet διάφορα, γνωρίζουν να βρουν. Τέλος πάντων, κάπως δεν είναι τόσο δύσκολο, θα έλεγα. Φτιάχνουν λοιπόν αυτό το template, το στέλνουν σε όλους και ο καθένας θα κάνει contribution. Μπορεί να το έχουν κάνει κιόλας, δεν ξέρω.
Σε κάθε περίπτωση, εγώ θα κάνω και τα minutes και τα to-dos τώρα μόλις τελειώσουμε για να είμαστε σίγουροι. Μετά, λοιπόν, κατευθείαν μετά γίνει ένα δεύτερο meeting με τον Φραντζίσκο. Ο Φραντζίσκο είναι υπεύθυνο στο Work Package 3, στο Knowledge Triangle, και είναι υπεύθυνη στο πρώτο task του Work Package 3. Και εκεί συμφωνήσαμε ότι έχει 3 βήματα αυτό το task. Το πρώτο βήμα είναι να εντοπιστούν, ας πούμε, οι potential participants ή members των Knowledge Triangles, πράγμα που το έχουμε κάνει ήδη με το Stakeholder Mapping. Αφού λοιπόν εντοπιστούν, που έχει γίνει, πρέπει να έρθουμε σε επαφή, να γίνει κάποιο mobilization, να σταλεί κάποιο πληροφοριακό υλικό σε κάποιο campaign, για να τους ενημερώσουμε τι είναι αυτό το Knowledge Triangle και πώς μπορούν να συμμετάσχουν, τι benefit θα έχουν και τέτοια. Αυτό λοιπόν το είχαμε ξαναμιλήσει με τον Ηλία το Βούκοφ, ο οποίος αναλαμβάνει αυτό το dissemination. Έχει φτιάξει το Knowledge Triangle description, από ό,τι είδα ο Βούκοφ, θα ανέβει πάνω και μόλις είναι το letter αυτό έτοιμο, θα φτιαχτεί και κάποια messages, already set up messages, που κάθε εταίρος μπορεί να το πάρει έτοιμο από εκεί να στείλει στους potential participants. Κάποιο mail φαντάζομαι θα είναι, με τέτοιο τρόπο ή οτιδήποτε άλλο, να προσπαθήσει να τραβήξει, να δημιουργηθεί μια πρώτη βάση, ας πούμε, από τέτοια potential Knowledge Triangle members. Αυτό λοιπόν έχουμε κάποιο χρόνο, διότι το deadline αυτού του όλου του task είναι το Νοέμβριο, νομίζω, κάτι τέτοιο. Προφανώς τώρα το καλοκαίρι δεν μπορούμε να κάνουμε τέτοιες ιστορίες. Γιατί, εντάξει, φεύγουν, είναι τα εκπαιδευτικά κέντρα που είναι members, τα research centers, universities, τα λοιπά. Δεν έχουμε τέτοια. Όμως, οτιδήποτε γίνει θα αρχίσει μετά που θα ανέβει το site και θα το κάνουμε confirmation. Γιατί αυτοί που θα πάρουν κάποιο message πρέπει να ξέρουν γιατί είναι το πρόγραμμα. Πρέπει να κατευθύνονται λοιπόν στο site του προγράμματος, να βλέπουν τι γίνεται. Σε αυτό, Κώστα, sorry, αυτό εντάσσεται και το ερωτηματολόγιο που ανέβασα χθες, να το δείτε. Άμα θέλετε να κάνουμε μια αλλαγή. Πού το έχεις ανεβάσει? Να το βάλω στο chat. Περίμενε. Να το βάλουμε εδώ στο level 1, ρε Κωστή. Βάλτε το εδώ. Να το δούμε. Εμείς δεν πρέπει οι άλλοι εταίροι να το δουν, Κοίταξε, εγώ το έκανα κοινοποίηση σε εμάς στην ουσία. Περίμενε, κάτσε, θα το... Ναι, συνέχισε και θα το τέτοιο. Μπορεί να τα ανεβάσει εδώ στα tasks εδώ πέρα, να το δει κάποιος. Ουσιαστικά είναι ένα σύντομο... Στα tasks είναι. Εδώ Περίμενε. είναι. Στα to-dos είναι. Εδώ στο level 1. Συνέχισε και θα το... Build the table, peer reviewers, αυτό... Δεν το βλέπω, είναι πιο κάτω. Τέλος πάντων. Αυτό λοιπόν έγινε χθες. Επίσης είπαμε το τρίτο βήμα, γιατί είπαμε τα δύο προδαμένα. Το τρίτο βήμα είναι από το Σεπτέμβριο και μετά θα γίνουν face-to-face workshops. Workshop με members of the Knowledge Triangle. Και σκοπός αυτών των workshops είναι να ανοιχτευτεί κατά κάποιο τρόπο, να καταλάβουμε με τι τρόπο σκέφτονται στην πραγματικότητα όμως, και όχι κάποιο δομημένο ερωτηματολόγιο, τέτοια πράγματα. Θα θέλαμε λοιπόν ο facilitator να κάνει μια ανοιχτή συζήτηση, ελεύθερη, πίνοντας καφέ, να καταλάβουμε την πραγματικότητα της υπάρχουσας κατάστασης και για ποιο λόγο θα θέλανε αυτοί οι φορείς να εμπλακούν σε ένα knowledge triangle. Γι' αυτό το λόγο θα φτιαχτεί ένα structure του workshop για το facilitator, θα το φτιάξει ο Φραντζίσκο με τον Μπρούνο, και θα είναι για τους facilitators. Θα τους εξηγεί τι θα πρέπει να πούνε στην αρχή, θα έχει 3-4 preset questions για αυτούς να τους βοηθήσει λίγο να ανοίξουν τη συζήτηση κτλ. Και να γράψουν κάποια τέτοια πράγματα μέσα. Σκοπός, όπως είπαμε, είναι να λειτουργήσουν σαν empathetic, δηλαδή να μπορέσουν να δουν κάτι και να πούνε «Α, έτσι». Δηλαδή αυτό το «Α, έτσι», ας πούμε, το πιο βασικό που μπορεί να βγάλει κάποιος από τέτοια workshop. Να δούμε την πραγματικότητα, λοιπόν, για να μπορέσουν να λειτουργήσουν. Λοιπόν, τα ανέβασα στο chat τα τέτοια, έτσι, και το link που είναι στο Basecamp και το ίδιο το... Chat που εδώ στο level 1. Είναι στο task, στο to-do list, στο λένε στα to-do, στο 3. Α, στο 3. Ναι. Απευθύνεται σε όλους, εντάξει. Okay. Θα προσθέσω εδώ ένα task. Sorry. Δεν απευθύνεται σε όλους, απευθύνεται σε 6 άτομα, σε εμάς και τον Ηλία. Πού είναι, ξαναλέω ρε Κωνσταντίνε, σε πού είναι Είναι ακριβώς? στο chat, άμα πας στο chat, εδώ στο Zoom, έχω βάλει και τα δύο link, Μανολή. Thanks. Μετά έχουμε
Δεν ξέρω αν είχαμε κάνει το αίτημα τώρα, Σπύρο Μαρίνη, είχαμε κάνει ένα αίτημα για το site και μου ήρθε ότι έχει Ναι. πραγματοποιηθεί, έχει ολοκληρωθεί. Έχει προχωρήσει, μίλησα και εγώ χθες με την Κατερίνα. Έχει μιλήσει η Κατερίνα με τον Βαγγέλη. Μπράβο. Το λένε, ναι, Βαγγέλη. Το Μελιδόνι. Και το έχουν προχωρήσει τέλος πάντων. Έχει μεταφερθεί στο σερβερ του Πανεπιστημίου και λογικά σήμερα αύριο θα ανέβει το site. Μπράβο. Γιατί είδα και τους κωδικούς του τις έχει δώσει. Οκ, τέλεια. Ναι. Εντάξει. Οπότε, Κωνσταντίνε, αυτά που έβαλες στα links είναι και τα δύο το ίδιο πράγμα. Απλώς το ένα μπαίνεις από το Ναι, Basecamp. το ίδιο πράγμα. Ναι, το ένα είναι στο Basecamp και το άλλο είναι στο Questionnaire. Ωραία. Εντάξει, ωραία, το κάνουμε. Μμ. Έκανα και εγγραφή και στο κανάλι στο YouTube, Έχετε Ωραία. κάνει Σπύρο? Μαρίνη, Σπύρο, έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι YouTube? Όχι, εγώ Σήμερα θα ανέβουν και το Facebook και το Instagram. Στα Θα μου τα Facebook. στείλει η Κατερίνα. Ο Σπύρος είναι δυνατός στο Facebook. Σεφλάς. Απλά ψάχνω αυτό που λέει ο Κωνσταντίνος στο 3, δεν το βρίσκω. Το βρίσκω από το chat μας, το στείλες. Αλλά δεν το βρίσκω μέσα από το Basecamp. Είναι στα to-dos, Σπυρό. Αν πατήσεις το δεύτερο link, θα στο βγάλει πού είναι στο Οκ, εντάξει. Το δεύτερο link είναι από το Basecamp. Ωραία. Εντάξει, το έβαλα και εγώ στο level 1. Εδώ, να το έχουμε. Είναι σαν task. Εδώ, εντάξει, review. Πού είναι ρε εσύ, οι φίλοι μας, η Βιβί, πώς θα περιμένω λίγο. Κάτσε να δω πώς έχει κάνει request και δεν τη βλέπω, όχι. Τέλος πάντων, θα μπει. Γυρίζουν πίσω στα to-dos. Εδώ. Λοιπόν, αυτό θα το κουβεντιάσουμε με τη Βιβί. Έχουμε φτιάξει τη λίστα που θα συμμετέχει. Αυτό που κουβεντιάσαμε, Μανώλη, θα μας πει αν θέλει κάτι, τι θέλει ακριβώς για να το λήξουμε αυτό το θέμα. Εντάξει, ωραία, ναι. Και το advisory, αυτά πάνε μαζί. Όσο αφορά το προφίλ του external reviewer, υπάρχει ήδη καταγεγραμμένο στο... Θα μας κάπου το έχεις βάλει, έτσι δεν είναι? Στο μικρόφωνο. Να το λες. Check. Ρόδο. Κώστα, έλα. Πες, το προφίλ του external. Ναι, είναι καταγεγραμμένο. Ναι. Πού το έχεις βάλει? Αυτό το έχεις βάλει από κάτω, εντάξει. Το έχεις γράψει στο task. Λέει expert in the field of smart electricity. Μπροστά αυτό φαίνεται. Το vast, εντάξει. Είναι σχετικό expertise in teaching activities in the relevant field. Άρα πρέπει να είναι κάπως πανεπιστημιακό, μου φαίνεται. Ναι, μωρέ, εγώ έχω βρει ένα σου λέω το Βαγγέλη Μαρίνιο. Ξαναλέω, ο Μπομπουδάκης δεν έχει καμιά σχέση με το ΣΕΠΚΟΒ. Δεν έχουμε κάποιο. όχι, αλλά δεν μου είπες κάπως να το είπες, αν έφερες προχθές, δεν ξέρω. Τον έχω, ξέρεις, εν δυνάμει. Να μπει αυτός που έχει όλη την εμπειρία, είναι δικός μας και μπορεί να δουλέψει. Δηλαδή έχει και διάθεση να δουλέψει. Μπορεί να βάλεις ένα short CV εδώ πέρα, κατευθείαν, μια παράγραφο Εντάξει. και να τελειώνει το θέμα. Μαρίνη, κάνε σε παρακαλώ κόπη αυτό το πράγμα που έχει βάλει ο Ρόδος εκεί, ο Ροδάμαθης, και στείλ το στο Μπομπουδάκη να μας κάνει ένα short CV, μια σελίδα, ας πούμε. Τέλεια, ωραία. Και θα δούμε τι θα κάνουμε. Δεν του λες κάτι, του λες σε παρακαλώ, δες αυτό και κάνε ένα CV. Λοιπόν, μετά εδώ πέρα λέει preparation, smart app build. Αυτό το κάναμε, Μανώλη, κάναμε ένα preparation. Σε αυτό το task έχουμε βάλει και κάποια details και μπορεί να τα ξαναδείς από εδώ μέσα, γιατί τα χρειαζόμαστε. Έχει κάποια links και κάτι τέτοια. Λοιπόν, έχει γίνει αυτό, advanced review, the question, αυτό θα γίνει τώρα. Αυτό το γράφουμε τώρα, το γράψω εγώ τώρα, το τελειώσω, το συμπληρώσω. Για την project officer, της έχω στείλει ένα μήνυμα για να αντικαταστήσουμε στα deliver κάτι με τους τίτλους και αυτά και λείπει και το disclaimer. Τέλος πάντων, θα μας απαντήσει κάποια στιγμή αν γίνεται ή όχι. Άρα έχει γίνει αυτό. Ταυτόχρονα, μόλις απαντήσει, γιατί ήθελα να κάνω mix στα request, θα τη ζητήσω με το 2-3 το deliverable να φύγει τον Αύγουστο να πάει τον Νοέμβριο, όπως είναι και το λογικό. Το μιλήσαμε και χθες με τον Μπρούνο, πραγματικά είναι λογικό. Δεν μπορεί, ας πούμε, το deliver να περιέχει κάτι το οποίο θα γίνει release μετά από 3 μήνες. Εκεί υπάρχει ένα conflict και θα το ζητήσουμε αυτό. Τα αφήνουμε λοιπόν στα task. Ηλία report on knowledge. Έχω την εντύπωση ότι έχει κάτι ανεβάσει ο Ηλία και πρέπει να το ανεβάσουμε μεταξύ μας εδώ να δούμε τι λέει. Για να το φτιάξουμε έχουμε περιθώριο μέχρι να φτιαχτεί το site, γιατί θα βάλουμε και links μέσα.
knowledge triangle. Ας προσπαθήσουμε να το κάνουμε attractive, μωρέ, στα member. Δηλαδή, αν φτιάξουμε ένα knowledge triangle, Μανώλη, που εδώ στην Κρήτη νομίζω θα φτιάξουμε, αν δεν γνωρίζεις επιχειρήσεις, θα κάνουμε κάτι, αλλά θα θέλαμε να είναι, ρε παιδί μου, πραγματικά engagement, να έχουν όφελος αυτοί. Δηλαδή, να το κάνουμε όχι για το πρόγραμμα, αλλά και έχουν ανάγκες τέτοιες και νομίζω θα το βρούμε. Θα βρούμε. Μετά, εδώ πέρα με το peer reviewers τι έχει γίνει? Για να φύγει από πάνω μας. Μαρίνη, έχεις κάποιο feedback? Έχουν βάλει όλοι? Αν δεν το έχω δει. Μπορεί, αν δεν έχουν βάλει προχθές. σήμερα, να δώσει deadline μέχρι τη Δευτέρα να έχουν βάλει όλοι ποιους νομίζουν που να γίνει μια απόφαση μετά. Κάνει ένα kind reminder και να check και να κάνει reminder. Till Monday, we would like to have proposed persons for peer reviewing. Αυτό. Αυτό. Τι άλλο? Δεν έχω κάτι άλλο, ρε φίλε. Να περιμένουμε τη Βιβί τώρα, κάτι την πάρω τηλέφωνο. Πού είναι, ρε φίλε, 10 λεπτά είπα, κάνω υπομονή. Τι έγινε? Να κάνω υπομονή, θα έχουμε φύγει εμείς. Είναι το τέτοιο. Λοιπόν, κάτι θα πάρω Βιβί. Βιβί. Ιωάννη και 36 από 15 μισή ώρα έχει αργήσει. Βιβί, εμείς επειδή κάνουμε συχνά meeting, έχουμε συγκεκριμένο. Πάνω από μισή ώρα δεν πιάνει το meeting μας. Και έτσι πρέπει να είναι δηλαδή. Και μπράβο μας. Ναι, βοηθάει πάρα πολύ. Έλα. Καλημέρα, πού είσαι ρε, εσύ? Ναι, αλλά δεν είναι. Έλα σου πω, γιατί εμείς θα τελειώσουμε τώρα. Να κάνουμε άλλο meeting να το ξέρω εγώ. Τι ώρα θέλεις? Άλλο. Σε 10 λεπτά έχεις φτάσει, δηλαδή σε 5-10 λεπτά κάτι τέτοιο? Εντάξει, οκ, καλώς. Ναι. Ναι, εμείς κάνουμε, γιατί μιλάμε κάθε Πέμπτη και απλώς δεν ήξερα. Εντάξει. Ναι, μωρέ, ναι, έλα, αλλά θα περιμένουμε. Το είδα, πώς το είδα? Ναι, έλα, τα λέμε, έλα, γεια. Ναι, okay. Σε 5 με 10 λεπτά θα είναι, γιατί οδηγάει. Κατάλαβες, γι' αυτό δεν έχει φτάσει. Τέλος πάντων, εμείς ή κλείνουμε και ξαναμπαίνουμε σε 10 λεπτά, ή έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Τι άλλο έχουμε ξεχάσει εδώ πέρα? Πες μου λίγο, βρε Κωστή, λίγο αυτό που την παράγραφο είναι στα to-dos, πού το έχει γράψει ο Ρόμπς, γιατί το ψάχνω. Το advisory, το external reviewer. Ναι, αυτή την παράγραφο. Το external reviewer, εδώ πας κάτω, φαίνεται. Να. Δηλαδή έχουμε καμιά συζήτηση για το external reviewer, εντάξει. Είναι στο task external reviewer και παίζει μέσα και έχουν βάλει και το πίνακα με τα task. Για να δούμε, δουλεύει, να μπει. Αυτό θέλουμε εμείς να το λήξουμε αυτό το θέμα. Τώρα θα έρθει η Βιβί, να μην το κουβαλάμε από meeting σε meeting. Και με το advisory board θα θέλαμε. Να δούμε εδώ πέρα. Το to-do meetings δεν το έχετε αυτό, γιατί δεν το βλέπω. Τι ώρα εσύ το βλέπεις? Εδώ είμαστε. Ναι, εκεί με docs and files. External reviewer, αυτό εδώ, το πρώτο που δείχνω. Να το. Τώρα, εντάξει. Και το... Δεν το είχα πατήσει. Εμείς έχουμε κάνει κάποια δουλίτσα εδώ. Τη δουλίτσα με τα κόκκινα είναι έτσι και έτσι να το συζητήσουμε. Μπορεί να τα μιλήσουμε τώρα που είμαστε έτοιμοι στα RTVV. Αυτός είναι ο πίνακας. Εγώ δηλαδή έκανα μια πρώτη κίνηση και λέει participate in αυτό το task, in the related task. Καταρχάς όλο αυτό το description είναι copy-paste από το evaluation και αυτό θέλουμε να φτιάξουμε, να το αντικαταστήσουμε. Λοιπόν, αυτό που λέει participate in the related evaluation task είναι γενικό και το ξαναγράφω παρακάτω, ας πούμε, και λέει ποια evaluation task. Αυτό θέλουμε να κουβεντιάσουμε ένα-ένα με τη Βιβί και να το κλείσουμε. Το πρώτο τόσο λέει provide feedback on the core outcomes of the project. Αυτό το core outcomes είναι τα deliverables, το ξαναλέει παρακάτω. Αυτά εδώ. Οπότε δεν χρειάζεται. Participate in the evaluation task, αυτό είναι έτσι ασαφές, ας πούμε, γιατί ποια evaluation task. Μετά participate, αυτά είναι σωστά. Έτσι. Contribution on the settings. Να έχω βάλει και κάποια remarks εδώ πέρα. Ουσιαστικά τώρα θα μπει Βιβί, θα θέλουμε να διαβάσουμε ένα-ένα αυτά και να δούμε ποια αφήνουμε, ποια φεύγουν και πώς το βλέπουμε να γίνεται. Και γράφουμε για ένα notice εδώ πέρα να τελειώνει. Τι λέει, contribution on the setting of the evaluation criteria. Αυτό τα έχουμε κάνει μόνο. Δεν μπορεί να μπει ο external τώρα. Αυτό φεύγει. Assurance of project outputs.
Contribution of the definition of methodology, guidelines. Τέλος πάντων, τα παίρνω ένα-ένα. Τα δούμε τώρα που θα έρθει η EBB. Τα delivery που συμμετέχει αυτός είναι ούτως ή άλλως εδώ πέρα καταγεγραμμένα. Δεν μπορεί να συμμετάσχει σε όλα. Δεν είναι σχέση, ας πούμε, να μπει στο stakeholder mapping ή στο dissemination, σε κάτι τέτοια. Εδώ έχει σχέση να μπει. Θα τα αφήσουμε. Σε αυτό δεν είναι. Ναι, αυτά. Λοιπόν, τι να κάνουμε, να περιμένουμε τώρα να τα αφήσουμε λίγο ανοιχτό και να περιμένουμε να μπει. Ναι. Δεν το κλείνω τότε. Μάλλον να το κλείσω που να έχουμε και δεύτερο recording. Και θα το ξανανοίξω, οπότε ξαναμπείτε. Πάρε μας τηλέφωνο. Εντάξει, θα πάρω τηλέφωνο, τη Μαρίνη θα πάρω να σας ειδοποιήσει όλους. Εντάξει. Οκ, θα λέμε σε λίγο. Γεια. Γεια.